Yo guys, Pro Gamers, 1, 2, 3. Και στο σημερινό θα παίξουμε Minecraft θα παίξουμε Minecraft 2000. Λοιπόν, το κατεβάσαμε από 1 ώρα και έχω χωθεί μέσα στα δέντρα και μετά θα πάω στο Survivor που είναι τέλος Survivor. Έχω ξαναπαίξει Minecraft στο PlayStation. Λοιπόν, οπα. Παιδιά, δεν μ' αφήνει. Οπα. Παιδιά. Οπα, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, δεν γίνεται. Οπα. Ελπίζω να μην έχει τέρας. Παιδιά, ελπίζω να μην έχει τέρας. Πάμε από εδώ. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Ωραία παιδιά, μισό λεπτό να κλείσω τη διαφήμιση. Μισό λεπτό να κλείσω τη διαφήμιση. Ωραία παιδιά, κόλλησε το παιχνίδι. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Δεν το πιστεύω, πρέπει να ξανατραβήξω βίντεο πάλι. Πάλι καλά παιδιά. Ξεκόλλησε. Αλλά το άσχημο είναι ότι πρέπει να ξαναμπω στο παιχνίδι και μπήκα. Λοιπόν. Παιδιά. Λοιπόν. Τώρα καλύτερο. Δεν είχε κολλήσει. Λοιπόν. Εδώ τα πάμε. Και θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια. Αν είμαι καλή στο Minecraft. Λοιπόν, γιατί είμαι πάρα πολύ καλή. Είμαι καλή στο Minecraft, έχω γίνει καλή. Έχω γίνει expert. Και προσπαθώ να χτίσω ένα σπίτι. Παιδιά. Προσπαθώ να σπάσω για να φτιάξω σπίτι. Για να πάω στο Survivor. Θέλω. Θέλω να πάω στο Survivor. Θέλω να πάω στο Survivor. Το πετάω τα... Μισό παιδιά, πρέπει να πάρω ένα σπαθί.
Ένα σπαθί πρέπει να πάρω. Λοιπόν, παιδιά, το σπαθί δεν είναι καλό. Παιδιά, το σπαθί δεν είναι καλό. Παιδιά, το σπαθί δεν είναι καθόλου καλό. Προφυλακτίστηκα μετά τις απολογίες του στην ανακρίτρια Ρόγκο, ο γραμματέας του Κοινοβουλίου Ξενίου και ο μάγειρας του Ευρωπαϊκού. Το σπαθί δεν είναι καθόλου καλό. Κατά την παράσταση, χωρίς όμως να πείσουν εισαγγελέα και ανακριτή ότι δεν έχουν καμία ανάλυση. Αλληλοκατηγορήθηκαν πριν προφυλακτούν ο γραμματέας του Κοινοβουλίου Ξενίου στη Ρόδο και ο 52χρονος ναυτικός κατά τη διάρκεια της πολύωρης απολογίας του στην ανακρίτρια. Ο καθένας υποστήριξε πως άλλη πλευρά τελείωσε τη συνεργασία ώστε να καταλάβει στοιχεία με τις κινήσεις των ενόπλων δυνάμεων της. Γιατί το κάνω πάρα πολύ γρήγορα και αυτό θα μου πάρει 2 μήνες για να φτιάξω. 2 μήνες το πολύ θα μου πάρει το σπίτι να το φτιάξω. Παιδιά, έχω χαλάσει 2 λεπτά για να σπάσω τις πέτρες και το χώμα, να σκάψω και έχω χάσει το μισό βίντεο, οπότε Λοιπόν, θα μείνω εδώ και θα βέβαια πετάω. Πετάω. Πετάω, παιδιά, παιδιά, πετάω. Δεν πιστεύω, πετάω. Ελπίζω να μην πετάξω. Δεν θέλω να πετάξω. Να τώρα. Παιδιά, τώρα έχασα το σπίτι. Τώρα έχασα το μέρος. Να το εκεί είναι. Παιδιά, πήγα να χάσω το μέρος εκεί που θα φτιάξω το σπίτι και να πάω στο survivor. Οπότε παιδιά, κάτι μου λέει ότι άνοιξα μια πηγή. Όχι, εντάξει. Παιδιά, νομίζω ότι άνοιξα μια πηγή και ότι τρέχει τώρα νερό. Γιατί θα πλημμυρίσουμε. Γιατί θα πλημμυρίσω δηλαδή εγώ. Γιατί δεν είναι κανένας άλλος στο survival, σε αυτό το παιχνίδι. Παίζω μόνη μου εννοώ. Πόρε φίλε, τι λέω. Παίζω μόνη μου, οπότε είπα μόνος μου και λέω τι φάση. Λοιπόν, παιδιά, είμαι μόνη μου τώρα και χτίζω μόνη μου και σπάω μόνη μου και χαλάω το κόσμο μόνη μου. Λοιπόν, δεν χαλάω το κόσμο, απλώς προσπαθώ να φτιάξω σπίτι και δεν έχω φτιάξει. Δηλαδή, Ωρε παιδιά, τι κάνω. Παιδιά, κάτι μου λέει ότι θα πέσω εκεί μέσα και θα έξα. Πόρε φίλε. Τι ήθελα και το είπα. Ρε παιδιά. Ρε παιδιά, τι ήθελα και το είπα. Χριστός και Παναγία. Παιδιά. Παιδιά.
Ήθελα να πετάξουν και ο σύντροφός της που κατηγορούνται ότι κρατούσαν τσίλες όσο τα παιδιά διέπραταν. Τελευταία αρνήθηκαν τα πάντα. Με τους ισχυρισμούς τους πάντως δεν έπεσαν εισαγγελικές και ανακριτικές αρχές. Για τώρα πρέπει... Πώς θα βγω τώρα εγώ? Είμαστε μακριά. Έχει ολοκληρωθεί η ανάκριση στην υπόθεση, επειδή η προσωρινή γράψη ενέργειας και τα παιδιά επιβλήθηκαν μέτρα επίσης. Παιδιά, προσπαθώ να σκάψω, να ανοίξω μια τρύπα, να δω το φως. Να έχω φως καταρχήν. Πάλι, παιδιά, πάλι καλά. Έχω φως, λοιπόν, οπότε ξέρω πώς μπορώ να βγω. Παιδιά, δεν μπορώ να βγω. Λοιπόν, επειδή είναι 11 λεπτά και αυτό ήταν το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα μεγάλο like και μια μεγάλη εγγραφή στο κανάλι μου. Μην ξεχάσετε να χτυπήσετε και το καμπανάκι. Αυτά. Bye. Άκουσα ένα κατσίκι. Λοιπόν, αυτά. Bye.